Όλη μέρα αλλά και καθ' όλη την διάρκεια της νύχτας συνέχισε ο Ισραηλινός στρατός να βομβαρδίζει τη λωρίδα της Γάζας και ενώ ήδη διανύουμε το δεύτερο 24ωρο μετά τη λήξη της εκεχηρίας με την Χαμάς που είχε επιτρέψει την απελευθέρωση ομήρων και την διανομή ανθρωπιστικής βοήθειας. Άνδρες των Ισραηλινών μυστικών υπηρεσιών βρέθηκαν το Σάββατο στην Ντόχα για συνομιλίες με τους Καταριανούς διαμεσολαβητές για την επίτευξη μιας ακόμα ανθρωπιστικής παύσης στον πόλεμο. Ωστόσο, όπως γνωστοποιήθηκε από το γραφείο του Μπέντζαμιν Νετανιάχου, οι απεσταλμένοι της Μοσάντ διετάχθησαν να επιστρέψουν στο Ισραήλ, καθώς, όπως επισημαίνεται, δεν υπάρχει κανένας λόγος συνέχισης των συζητήσεων από την στιγμή που η Χαμάς δεν εκπλήρωσε όσα είχε υποσχεθεί για την επίτευξη της αρχικής συμφωνίας για απελευθέρωση όλων των παιδιών και των γυναικών που κρατούνται ως όμηροι. Το ελεγχόμενο από την Χαμάς Υπουργείο Υγείας της Γάζας έκανε λόγο για σχεδόν 200 νεκρούς από τα Ισραηλινά χτυπήματα μόνο την Παρασκευή, ημέρα της επανέναρξης των Ισραηλινών επιχειρήσεων. Πρόσθεσε ότι από την έναρξη του πολέμου ο αριθμός των θανάτων ξεπερνά τους 15.200 και από αυτούς το 70% αφορά σε γυναίκες και παιδιά. Η ίδια πηγή πρόσθεσε ότι πάνω από 40.000 είναι οι τραυματίες. Η εφημερίδα Times of Israel ανέφερε εκτεταμένες χερσαίες μάχες τις πρώτες πρωινές ώρες του Σαββάτου γύρω από την Χαν Γιούνις, στο νότιο τμήμα του Παλαιστινιακού θύλακα. Οι Ισραηλινές αμυντικές δυνάμεις δήλωσαν ότι στην περιοχή βρίσκονται κάποια από τα ηγετικά στελέχη της Χαμάς. Το βράδυ της Παρασκευής, ο Ισραηλινός στρατός επιβεβαίωσε τον θάνατο 5 ομήρων που κρατούνταν στην λωρίδα της Γάζας και ενημέρωσε τις οικογένειές τους, όπως ανακοίνωσε εκπρόσωπός του. Τρεις άνθρωποι, εκ των οποίων δύο μέλη της Χεζμπολάχ, σκοτώθηκαν σε Ισραηλινούς βομβαρδισμούς στο νότιο Λίβανο. Την ίδια ώρα, Παλαιστίνοι διαδήλωσαν στην Ουάσιγκτον κατά του Ισραήλ. Of evil, evil cannot be.